Μέσα στις μέρες που κοιμάμαι όλα πάνω κάτω. Ανασφάλειες, ανησυχίες, ως προπάτω το αλκοόλ μου μπερδεμένο με χημίες. Προς το λάκκο βήματα κι εγώ στα δύσκολα δεν είδα τους μεσίες. Πιστεύεις σε νοικοφιλίες, όμως μαζί θα σε πάρουν κάτω. Με δαίμονες χορεύουμε στο πηγείο του τον πάντο. Εγγυήτες αραγμένοι ξα το σπίτι μου στο πάρκο. Σβάλλουν τα φούτα για jackpot στον πάντο. Είναι να πάω να γίνω το κεφάλι μου να σπάσω. Πού είναι τώρα που δεν έχω καν να τους κεράσω. Μόνη όρεξη να φτύνω και μούτρα να κατεβάσω. Κόκαλα σπασμένα και ουρλές πάνω στο μπράτσο. Πάλι να τρυπάρω, φρέσκος από το χειρουργείο. Τι να κάνω, το ένα μάτι μου πήγα να χάσω. Βγάλε τα δικά σου συμπεράσματα, με σένα ταιριάζω. Μόνος τρόπος κότσο να με πιάσω στο μυαλό να χάσω. Θα τους κόψω τα βλέφαρα το βράδυ να μην ιστάζω. Είναι σκέψη σε ζώνω. Σε τρομάζω, πάντα κέρδισα στην κόντρα αφού είμαι έτοιμος να πεθάνω. Θέλω τι να κάνω, το γεννό μου δεν φιλάρω. Μόνο μέρες που το θάνατο φλεκτάρω. Κομμάτι με στο ίδιο μου το σπίτι, τα νότα μου να φυλάω. Και τις μαλακές που λες ποτέ να μην ξεχνάω. Που ήταν σε συνές που στο πούτσο μου ακόμα βάρια με ένα γράπη. Στη μάπα τους μόνος έκα θα χαλάσω. Πάω πάσο. Με κράζουν ίσως να γελάσω. Ίσως τα μάτια τους με δυο κέρμα να σκεπάσω. Εξαρτάται μία άσπρο, μία μαύρο είναι κάθε μέρα μου. Στρώνω κοιμάμαι ή ξυπνάω. Αν στα κέφια μου με βρίσκα ένα τσιγάρο και ένα στο χώρο να παίρνω να σκοτώσουμε μία για πάντα. Τι μας πνίγει δίχως νεύρα. Μάθε πως δεν αλλάζω ρε, χαμόγελα κερνάω τη θλίψη θα την ξεκάνω. Θέλω να πάψω τον μπουρδέλο, κάτι σε να στο αγγίξω, δεν αλλάζω. Στο στα ίδια σπότο πως με μάθα να παράλλακτος. Κύμα στο κύμα διάλακτος, με ένα τσιγάρο άρακτος σκοτεινά. Μαζί με σκιές γυρνοπνοές, κοντά κουμπλέ βαριά. Δεν τα παίρνει ο άνεμος, το καιρός να βγάλω από το μυαλό μου τις φωνές. Πριν έρθει κάθοδος απλώς και πιάσε μ' αδερφέ μου. Δεν είμαι αυτός που κρίνει αν μετράς από τα αλέξιο. Έτσι είναι τα πράγματα, όλο ανέβω κατεβαίνουν. Γελάμε στη γύρα, ανεφάλι, έτσι μας θέλω. Μπερδεμένο το μυαλό. Τη γέννα μου τρέλα που δεν φτιάχνεται με φάρμακα. Μόνο τα πιάνω το θέμα μου. Κατεβάζω 5 ελπίσε φρύι μες στα κέφια μου. Έτσι το πρόσωπο κουφάλα μέχρι να έρθει η μέρα μου.